Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παξιμαδάκια γλυκά για τον απογευματινό καφέ σας και όχι μόνο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μία λεκάνη θα βάλουμε ένα φλιτζάνι ζάχαρη. Έχω ξύσει και έχω πάρει το ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Εντάξει. Παίρνουμε τώρα και το χυμό. 3/4 του φλιτζανιού, λίγο λιγότερο, λίγο παραπάνω, δεν έχουμε πρόβλημα. Κρασάκι λευκό ή ροζέ, ό,τι έχετε. Ένα φλιτζάνι. Ελαιόλαδο. Ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο. Θα ανακατέψουμε. Μία τσιμπιά αλάτι. Δύο κουταλιές γλυκάνισο. 1, 2, 2 κουταλιές κανέλα. 1, 2, λίγο γαρίφαλο, μία τσιμπιά γαρίφαλο. Ανακατεύουμε. Ένα κιλό φαρίνα, είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Όπως σας έχω πει, ποτέ δεν βάζουμε όλο το αλεύρι μαζί. Έτσι. Γιατί αλεύρι από αλεύρι διαφέρει. Οπότε για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, δεν το βάζουμε μαζί, αν και θα το πάρει όλο και ίσως πάρει και λίγο ακόμα. Εδώ θα βάλουμε και 200 γραμμάρια σταφίδα. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Μπορείτε να βάλετε και ξηρούς καρπούς, μπορείτε να βάλετε και αμύγδα και γκράνμπερι. Ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε. Δεν μας ζορίζει η συνταγή. Βέβαια το κανονικό είναι μόνο σταφίδα. Όπως σας είπα, θα χρειαστούμε λίγο αλεύρι παραπάνω από το κιλό. Οπότε βάζουμε άλλα 100 γραμμάρια. Θέλουμε μία ζύμη η οποία να μην κολλάει στο χέρι μας. Έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα τη ζύμη μας ένα δεκάλεπτο να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Εντάξει. Λοιπόν, αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε. Βλέπετε πως είναι μαλακιά πλέον. Εντάξει. Οπότε θα κόψουμε εδώ, θα κόψουμε στη μέση. Και θα κόψουμε και άλλη μία στη μέση. Και άλλη μία εδώ. Στην ουσία θα κάνουμε 4 φρατζολάκια. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Κάνουμε φρατζολάκια.
Βλέπετε, η συνταγή είναι πανεύκολη, δεν είναι καθόλου δύσκολη. 2. Λοιπόν, παίρνουμε σουσάμι. Παίρνουμε το ένα, πιέζουμε. Το θωρακίζουμε με σουσάμι όλο και το βάζουμε στο ταψί μας. Έχουμε βάλει ένα ταψί με λαδόκολλα, θα σας το δείξω σε λιγάκι. Ρίχνουμε πάλι σουσάμι. Να ξέρετε, θα χρειαστείτε και δεύτερο ταψί αργότερα, όχι τώρα, όταν θα ταψίσουμε, για να γίνουν παξιμαδάκια, έτσι, γιατί ψήνουμε τώρα όπως είναι ολόκληρα και μετά θα ξαναψήσουμε πάλι. Ωραία. Λοιπόν, ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις και ξεκινάμε και τα κόβουμε, τα κάνουμε μερίδες. Βλέπετε, απλά πιέζουμε, δεν το φτάνουμε μέχρι κάτω, τα κάνουμε μεριδούλες. Κόβουμε. Αυτά έχουν την τάση να απλώνουν, μη σας φοβίζει όμως, γιατί μετά το ξαναμαζεύουμε. Βλέπετε πως άπλωσε. Τώρα θα του κάνετε αυτό το πράγμα και θα ξαναεπανέλθει. Πάμε να κάνουμε το επόμενο. Πάμε να διαμορφώσουμε τώρα λίγο πάλι. Και φουρνίζετε τώρα για 35 με 40 λεπτά. Λοιπόν, τα έχω βγάλει, 40 λεπτά ψήσιμο, τα αφήνετε λιγάκι να κρυώσουνε, έτσι, γιατί θα καείτε. Και τώρα δεν έχετε παρά να κάνετε αυτό το πράγμα. Θα χαμηλώσετε το φούρνο σας, θα το βάλετε στους 130 βαθμούς αέρα όμως και θα τα βάλετε να τα φορνίσετε για μισή ώρα, 3 τέταρτα, θα δείτε να ξεραφθούν και να γίνουν ωραία παξιμαδάκια. Λοιπόν, τα παξιμαδάκια μας είναι έτοιμα. Έτσι, όσο κρυώνουν τόσο πιο θα γίνονται πιο τραγανά. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!